ο Κύριος να βγάλει την Ελλαδίτσα μας από τα οικονομικά αυτά και ηθικά διέξοδα και να δώσει πλούσια την ευλογία του σε όλους τους Έλληνες. Για να γίνει αυτό πρέπει να μετανοήσουμε. Χωρίς μετάνοια δεν θα σωθούμε. Ο Κύριος μας αγαπάει και θέλει να μας σώσει. Δεν θέλει κανένας να πάει στην κόλαση. Δεν θέλει ο Θεός πολέμους, φτώχειες, αρρώστιες. Αλλά θέλει πάντα σωθήνε και εις επίγνωση αληθείας ελθήν. Για να γίνει αυτό πρέπει να μετανοήσουμε. Η μετάνοια θα σώσει την Ελλαδίτσα μας και όλη την ανθρωπότητα. Χωρίς μετάνοια δεν θα σωθούμε. Όταν ήρθαν οι Πέρσοι να κυριεύσουν την Αθήνα, οι Αθηναίοι στείλαν στο μαντίο των αδελφών και ρωτήσαν πώς θα σωθούμε. Και το μαντίο απήντησε, τα ξύλινα τείχη θα σώσουν την πόλη. Και οι Άγιοι μας λένε ότι η μετάνοια θα σώσει την Ελλαδίτσα μας και όλη την ανθρωπότητα. Άμα ο Θεός δει μετάνοια, τα συγχωρεί όλα. Πολλά παραδείγματα μπορεί να αναφέρει κανείς από μεγάλους εγκληματίες που κάνανε εγκλήματα και κακουργήματα και όταν μετανοήσαν ο Θεός τους συγχώρησε. Θα περιοριστώ να αναφέρω μόνο ένα παράδειγμα στην Παλιά Διαθήκη που δείχνει πόσο μεγάλη είναι η αγάπη του Θεού για τον άνθρωπο. Αναφέρεται και το εξής, σύμφωνα με τον προφήτη Ηλία είναι οι βασιλείς της Σαμάρια, Αχαάβ και Ιεζάβελ. Αυτοί είχαν ένα γείτονα Ναβοθέ ονόματι, είχε ένα κτηματάκι κοντά στα παλάτια. Οι βασιλείς ζήτησαν να του πάρουν και δεν τους το έδωσε. Τους λέει είναι πατρογονικό μου, δεν μπορώ να σας το δώσω. Αυτοί τον σκοτώσαν και τον πήραν το κτήμα. Τότε ο Θεός λέει στον προφήτη Ηλία, πήγαινε να πει στον βασιλιά για αυτό που έκανε τα εξής. Στο σημείο αυτό βασιλιά που τα σκυλιά γλύψαν το αίμα του Ναβοθέ, στο ίδιο το σημείο τα σκυλιά θα γλύψουν και το δικό σου το αίμα. Τάδε λέγει Κύριος. Και όταν τα άκουσε ο βασιλιάς μετανόησε, έσκησε τα ρούχα του, χώρισε πέρθυμο σάκο, έβγαλε τα παπούτσια του, ξεπόλυτος. Και ο Θεός λέει στον προφήτη Ηλία, δεν θα πραγματοποιήσω αυτό που είπα, γιατί ο βασιλιάς μετανόησε. Και όχι μόνο δεν θα τον σκοτώσω, αλλά και θα τον συγχωρήσω κιόλας. Και όντως έτσι έγινε. Πρέπει να μετανοήσουμε. Σήμερα στην Ελλάδα σκοτώνουμε περίπου 500.000 παιδάκια με εκτρώσεις. Λένε οι γιατροί μετά τη σύλληψη 18 μέρες χτυπάει η καρδιά του παιδιού. Αυτό είναι κορυφαίο έγκλημα. Αυτά τα παιδάκια δεν πηγαίνουν στον παράδεισο, στον αιώνα χρόνο, στην άπειρα πυρότητα θα μείνουν έξω από το παράδεισο. Ξέρετε τι θα πει με ένα παιδάκι αδύνατο, απροστάτευτο, να πάρεις το πιστόλι και να το σκοτώσεις? Ούτε ο Χίτλερ, ούτε ο Στάλιν, ούτε οι αυτοκράτορες των Ρωμαίων, οι Καλιγούλες και οι Νέρονες και οι Διοκλητιανοί κάναν τέτοια εγκλήματα. Μόνο ο Ηρώδης στην ανθρώπινη ιστορία, χωρίς φάξει τα παιδάκια. Πώς θα μας ελέγξει ο Θεός? Τα ζωάκια είναι καλύτερα από εμάς. Μου είπαν εκεί στην Βραζιλία, πετάξαν ένα παιδάκι στα σκουπίδια και μια σκυλίτσα είχε δικά της παιδάκια, έμεινε κοντά εκεί. Και όταν το είδε, πήγε το πήρε και το πήγε με τα δικά της και το θύλαζε. Βλέπετε η μητρότητα στα ζώα, πόσο άριστα λειτουργεί. Πρέπει να μετανοήσουμε. Μετά, οι Έλληνες υποσχεθήκαν στον Κύριο να τον κάνουν ναό. Και επειδή μας χάρισε την ελευθερία, 1829 στο Άργος, παρών και ο Καπουδίστριας, σύσσωμο το ελληνικό έθνος, τάξαν να κάνουν ναό στο όνομα του Σωτήρου Χριστού. Και αυτό το τάμο δεν το πραγματοποίησαν. Το τάμο του γένους. Ναι, και ο Θεός το ζητάει. Δεν λέει ο λαός μην τάξει στο μικρό παιδί κολούρ και στον Άγιο Κυρί. Όταν ο Ναβουκοδονόσορ κυρίευσε τα Ιεροσόλυμα, πυρπόλησε το ναό, το μοναδικό ναό που είχαν οι Εβραίοι, και τους πήρε αιχμαλώτους. Και όταν γύρισαν,
Αυτοί δεν πήγαν να κάνουν τον ναό του Κυρίου και κάναν τα σπίτια τους και αφήσαν τον ναό του Κυρίου έρημο. Και λέει ο Θεός τον προφήτη Αγγαίο, ένας από τους 12 μικρούς προφήτες, πήγαινε να τους πεις για αυτό που κάνουν τα εξής. Εγώ θα τους στερήσω τις ευλογίες μου, δεν θα τους δώσω ευλογίες. Αφού αφήσαν τον ναό μου και κάνουν τα σπίτια τους και δεν ενδιαφέρονται. Θα σπέρνουν πολλά και θα θερίζουν λίγα, θα τρώνε και δεν θα χορταίνουν, θα αντίονται και δεν θα ζεσταίνονται, θα βάζουν χρήματα στις τσέπες και θα είναι άδειες και τόσα άλλα. Πρέπει να κάνουμε το ναό. Με την κρίση πώς τα βλέπεις Γέροντα τα πράγματα? Άμα δεν μετανοήσουμε δεν θα σωθούμε. Ο Θεός περιμένει τη μετάνοιά μας και να μας σώσει. Ο Θεός μας έδωσε τον νόμο του να είμαστε και εδώ ευτυχισμένοι και για να πάμε και στην παράδεισο. Αν ο άνθρωπος πάνω στον πλανήτη της γης εφήρμοζε ο κάθε άνθρωπος μια εντολή του Ευαγγελίου μόνο να αγαπήσει τον πλησίο σου όσοι αυτόν, τότε η γη μας θα γινόταν αυτόματα ένας επίγειος παράδεισος. Αν ο καθένας αγαπήσει τον πλησίο του όπως τον εαυτό του, τότε οι στρατοί σε όλο τον κόσμο θα καταργηθούν. Τα πυρηνικά και τα πολεμικά εργοστάσια θα κλείσουν, οι νομικές σχολές, οι σοφρονιστικές φυλακές, τα δικαστήρια, οι δικηγόροι δεν θα έχουν λόγος υπάρξεως. Οι αστυνομικοί θα απολυθούν και θα πάνε όλοι στα σπιτάκια τους, δεν χρειάζονται. Τα υπουργεία δικαιοσύνης και εσωτερικών είναι άχρηστα. Αυτοί που κάνουν κλειδαριές και ασφαλιστικά συστήματα θα κλείσουν. Γιατί αφού αγαπώ τον πλησίο μου όπως τον εαυτό μου, θα πάω να σκοτώσω τον εαυτό μου, θα πάω να κλέψω τον εαυτό μου, θα έχω το σπίτι μου ανοιχτό, τα χρήματά μου που τα μείνουν. Μια εντολή να εφαρμόσω. Η τρίτη παγκόσμια σύραξη θα γίνει, δεν είναι γνώμη δική μου, είναι γνώμη των Αγίων. Πότε θα γίνει δεν μας λένε. Μας λένε όμως το εξής, ότι αυτή η σύραξη δεν θα είναι για μετάνοια, αλλά για παντελή καταστροφή της ανθρωπότητας. Ρωτήσαν τον Αϊνστάιν, από τους μεγαλύτερους επιστήμονες του περασμένου αιώνα, ποια θα είναι η μορφή του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και αυτός ο μεγάλος επιστήμονας απήντησε ως εξής. Δεν ξέρω ποια θα είναι η μορφή του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Εκείνο που ξέρω και είμαι σίγουρος είναι ότι ο τέταρτος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει με τις πέτρες, τα αρόπαλα και τις φεντόνες, γιατί θα υποστεί τέτοια φθορά η ανθρωπότητα από τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο που θα γυρίσει στην Ηθήνη εποχή, τότε που οι άνθρωποι είχαν για εργαλείο την πέτρα και όχι το σίδερο. Εκεί θα πάμε χωρίς μετάνοια. Είμαστε κοντά, Γέροντα? Τα γεγονότα πλησιάζουν.